Μπαίνετε μέσα ρε μου. Αυτά εδώ είναι οι μάνες μας. Να δούμε τι θα γίνει φέτος με αυτά τα πουλιά, τι θα βγάλουμε και αν θα βγάλουμε. Πιστεύω να βγάλουμε. Φέτος θα βγάλουμε. Αυτά ζευγάρια είναι και βλέπουμε. Κλείσουμε αυτά. Θα βγάλουμε λίγο έξω. Ρε. Δεν τραβάω με κάμερα και δεν φαίνεται καλά, είναι βίντεο φωτογραφική μηχανή να βγω. Θα δοκιμάσω ύστερα μπας και πιάσω και τα άλλα που πετάω, αλλά δεν φαίνονται καλά. Να ανεβάσω και άλλο βίντεο, αλλιώς θα βρω βιντεοκάμερα. Έχει αυτός πουλάρος όπως πήρε και μεγάλη ηλικία τον έχω βάλει. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, αυτά προς τον παρόν.